Ένα δύσκολο κομμάτι, αναπόφευκτα, ενδιαφέρον όμως για όλους μας και σε όλες τις ηλικίες. Είναι μια φθορά που έχει γίνει τα χρόνια, περνώντας τα χρόνια, βλέπουμε η κάθε δεκαετία έχει μια έξτρα φθορά και επιβάρυνση πάνω στην επιδερμίδα. Είναι το κομμάτι του μικροβιώματος, του προστατευτικού μανδύα της επιδερμίδας. Μπορείς να μας δώσεις λίγες περισσότερες πληροφορίες, εσύ που το ξέρεις καλύτερα? Το μικροβίωμα είναι ένας οργανισμός που μόνον του που αποτελείται από πολλά βακτηρίδια, καλά βακτηρίδια, που είναι εκεί να μας προστατεύουν. Είναι μια άμυνα του οργανισμού, μια άμυνα του δέρματος, που αυτό μας προστατεύει από μολύσεις, φλεγμονές, ακόμα και η ακμή, το έξαιμα, η ψωρίαση, όλα αυτά τα δερματικά έχουν σχέση άμεση με τη διαταραχή του μικροβιώματος. Πολύ εύκολα διαταράσσεται και όσο μεγαλώνουμε, πολύ δύσκολα επανέρχεται. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στην ενήλικη μας ζωή κυρίως να είμαστε πολύ προσεκτικοί στο πώς καθαρίζουμε. Δηλαδή, αν είχαμε ένα σαπουνάκι που μας έδωσε ο δερματολόγος όταν είμαστε 13 χρονών, διότι είχαμε ακμή και ακόμα το χρησιμοποιούμε στο 30 μας, να είσαστε σίγουροι ότι το μικροβίωμα έχει διαταραχθεί και μέσα στη διαταραχή του μικροβιώματος θα δούμε και γύρανση, πιο γρήγορη γύρανση, αφυδάτωση, ταλαιπωρία, ευαισθησίες, αντιδράσεις σε καλλυντικά. Πολλές φορές όλοι λένε «Α, είμαι αλλεργική, είμαι έτσι», αλλά είναι αντιδράσεις διότι το μικροβίωμα δεν είναι εκεί που πρέπει να είναι, δεν είναι σταθερό και δεν είναι ισορροπημένο. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να αντιμετωπίζουμε. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι έχουν ευαίσθητο δέρμα, ναι, γιατί με τις λάθος χρήσεις, ιδιαίτερα των προϊόντων, νιώθουν ευαισθησία. Και η αρχή είναι απλά να λύσουν το πρόβλημα του μικροβιώματος, της ενυδάτωσης, να έχουν ισορροπημένο pH. Και αυτό είναι για μας είναι πολύ εύκολο, που ξέρουμε πώς να το κάνουμε. Αλλά ακούγεται όλο και πιο δύσκολο. Δηλαδή, κάθε φορά σου εκφράζουν φαγούρες, αλλεργίες καινούριες που δεν υπήρχαν, διότι αργούν να ασχοληθούν με αυτό το κομμάτι που αφορά την επιδερμίδα τους. Νομίζουν ότι αντέχει, θα αντέξει τον επόμενο μήνα. Ή χρησιμοποιούμε πράγματα που δημιουργούν τη φλεγμονή. Και εδώ πρέπει να εξελιχτούμε και να σταματήσουμε να είμαστε επιθετικοί με την επιδερμίδα μας στην προσπάθεια να το καθαρίζουμε περισσότερο. Κοίταξε, σίγουρα και το inflammaging έχει γίνει θέμα πλέον. Είναι ένα θέμα μεγάλο στην αισθητική, πως ας πούμε μέσω της φλεγμονής γίνεται η γύρανση. Και δυστυχώς έχουμε πάρα πολλές τεχνικές, όχι μόνο και στο μικροβίωμα, αλλά και διάφορες τεχνικές που η υπερβολή μπορεί να φέρει τα αντίθετα αποτελέσματα. Και αυτό είναι κάτι που συνέχεια το επισυνάπτω και στις εκπαιδεύσεις μου και όλων αυτών, πόσο πρέπει να σεβόμαστε το δέρμα και όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε θέμα πάνω στο δέρμα, το πρώτο που πρέπει να δούμε είναι η σταθερότητα του μικροβιώματος, της υγρασίας και της φλεγμονής. Όταν είναι ευτυχισμένο το δέρμα και σε μια πολύ υγιής κατάσταση όλων αυτών, τότε μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις και το δέρμα θα ανταποκριθεί σε αυτά που θέλεις και εσύ να του δώσεις, που λέγονται σήμερα πεπτίδια, αμινοξέα, ρετινόλες ή οτιδήποτε άλλα συστατικά που μπορούν να περιέχουν τα αντιγυραντικά μας προϊόντα, τότε μπορούν να δράσουν πιο καλά μέσα στο δέρμα, σε ένα δέρμα που είναι υγιής στο μικροβίωμα. Μια γενικά ισορροπία, και τους λέω έτσι απλά και συνέχεια καθημερινά εδώ στο χώρο, ότι όσο αφαιράς, τόσο προσθέτεις. Να είσαι ισορροπημένος σε αυτήν τη διαδικασία. Δεν αφαιρώ περισσότερο και να προσθέσω λιγότερο, ούτε προσθέτω περισσότερα και εντολές των πεπτιδίων που λέγαμε, τις βιταμίνες, και να μην έχω καθαρίσει ήδη καλά, γιατί αυτό δεν θα ισορροπήσει ούτε ως αποτέλεσμα στη συνέχεια. Δηλαδή χρειάζεται η ισορροπία από το σπίτι. Και μετά στην καμπίνα μας. Και είναι απαραίτητο να δώσουμε βαρύτητα και στο πώς καθαρίζουμε το δέρμα. Δεν είναι το μόνο να πάρω έναν καλό νερό ή μια καλή κρέμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεκινήσουμε από την αρχή. Δηλαδή, πώς να καθαρίσω το πρόσωπο με το κατάλληλο προϊόν, πώς θα το ισορροπήσω, όπως λες και εσύ, και να φτάσουμε στο σημείο να ξεκινήσουμε να προσθέσουμε. Διότι το δέρμα θα συμπεριφερθεί πως είναι ένα ξένο σώμα ότι του βάλεις και δεν είναι στην κατάλληλη φάση που πρέπει να είναι. Και έτσι είναι χαμένος χρόνος, χαμένα λεφτά σε προϊόντα που δεν ταιριάζουν και δεν είναι αυτό που δεν θέλουμε να γίνεται. Συμφωνώ. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ προς την ενημέρωση όλων.